Και όπως σας είπα, έχουμε μείνει χωρίς κρεβάτι. Επισκεφθήκαμε λοιπόν τον ειδικό, τα παιδικά έπιπλα Υφαντίδης, όπου μπορείς να βρεις παιδικά έπιπλα υψηλής ποιότητας από οικολογικά υλικά, κατασκευασμένα αποκλειστικά για τις δικές σου ανάγκες. Όπως βλέπεις, το Αναστασάκι δοκίμασε όλα τα κρεβάτια. Αυτό ειδικά ήταν από τα αγαπημένα μας. Ένας λόγος που επιλέξαμε τα παιδικά έπιπλα Υφαντίδης είναι ότι πέρα από τη μεγάλη ποικιλία σχεδίων, μπορείς να προσαρμόσεις ένα σχέδιο στις δικές σου ανάγκες ή ακόμη και να δημιουργήσεις κάτι όπως ακριβώς το έχεις φανταστεί. Κάτι επίσης πολύ σημαντικό για μένα είναι ότι η επιλογή που θα κάνω τώρα δεν θα με δεσμεύσει για τα επόμενα χρόνια, μιας και όλα τα έπιπλα προσαρμόζονται καθώς αλλάζουν οι ανάγκες του παιδιού και του χώρου. Και έτσι το δωμάτιο μπορεί να μεγαλώνει μαζί με το παιδί. Όλα αυτά φυσικά δεν τα σχεδιάζεις μόνος σου, αλλά σε συνεργασία με το εξειδικευμένο προσωπικό, το οποίο σε βοηθά να βρεις την καλύτερη λύση για το χώρο και τις ανάγκες σου. Και το καλύτερο, όσο εσύ σχεδιάζεις, τα παιδιά έχουν το δικό τους χώρο για παιχνίδι. Τι λες, μπορείς να μαντέψεις ποιο σχέδιο επιλέξαμε?